ο διευθυντής της εκπαίδευσης, μετά από σύμφωνη γνώμη του διευθυντή υγείας, έχει την αρμοδιότητα να κλείνει τμήμα ή κάποιο σχολείο. Δεύτερη εβδομάδα λειτουργίας των σχολείων με τα δεδομένα διαφορετικά λόγω της έξαρσης του κορονοϊού και τα ενδεχόμενα ακόμη όλα ανοιχτά για κλείσιμο τμήματων ή και ολόκληρων μονάδων, αν χρειαστεί, ανάλογα πάντα με την εξέλιξη της πανδημίας. Υπάρχουν οδηγίες και μάλιστα οι οδηγίες του ΕΟΔΗ αποτυπώθηκαν και σε ΦΕΚ, σύμφωνα με το οποίο μετά από γνώμη του Διευθυντή Υγείας της κάθε Περιφερειακής Ενότητας προς τον Περιφερειακό Διευθυντή, προς τον Διευθυντή, συγγνώμη, πρωτοβάθμιας ή δευτεροβάθμιας αντίστοιχα, γίνεται εισήγηση του Διευθυντή Υγείας για το αν θα κλείσει τμήμα ή σχολείο. Σε κάποια, ανάλογα βέβαια με τις οδηγίες του ΕΟΔΗ, έτσι. Τώρα, στο ΦΕΚ αυτό αποτυπώνεται το ότι αν πρόκειται για όλα τα σχολεία ενός Δήμου ή όλης της Περιφερειακής Ενότητας, τότε πια η απόφαση βγαίνει από το Υπουργείο Υγείας. Ήδη έχουν ενημερωθεί όλοι οι διευθυντές των σχολείων, ενώ οι σχετικές οδηγίες υπάρχουν και στην ιστοσελίδα του ΕΟΔΗ. Έχουν ενημερωθεί οι διευθυντές των σχολείων, οι διευθυντές εκπαίδευσης και έγινε μια ευρεία σύσκεψη υπό τον Περιφερειάρχη, τον Περιφερειακό Διευθυντή Εκπαίδευσης, τους αντίστοιχους διευθυντές πρωτοβάθμιας και δευτεροβάθμιας όλων των ενωτήτων και τους διευθυντές υγείας όλων των ενωτήτων. Έγινε λοιπόν μια σύσκεψη, τηλεδιάσκεψη, το πώς θα συντονίσουμε τις ενέργειές μας για να μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε αυτήν την καινούργια πραγματικότητα. Η οποία επιβάλλει φυσικά και τη λήψη μέτρων από το κάθε παιδί ξεχωριστά. Έχουν πάρει οδηγίες και οι εκπαιδευτικοί και τα παιδιά με τις μάσκες, τις αποστάσεις, απολύμανση χώρων, απολύμανση χεριών, όλα αυτά που λέμε. Να δούμε να πάνε όλα καλά.